Οι Υπουργοί Άμυνας του ΝΑΤΟ συζήτησαν την πρώτη μέρα της Συνόδου και ενέκριναν ένα λεπτομερές σχέδιο για την καλύτερη ανταπόκριση της Συμμαχίας στις σύγχρονες αμυντικές απαιτήσεις. Στο επίκεντρο βρέθηκε η στάση του ΝΑΤΟ στα ζητήματα άμυνας και αποτροπής εχθρικών κινήσεων. Δεν θα αντιγράψουμε την αποσταθεροποιητική συμπεριφορά της Ρωσίας και δεν έχουμε καμία πρόθεση να τοποθετήσουμε νέους επίγειους πυρηνικούς πυράβλους στην Ευρώπη. Εφαρμόζουμε ένα ισορροπημένο πακέτο πολιτικών και στρατιωτικών μέτρων ενάντια σε αυτές τις απειλές. Ανάμεσα σε αυτά που εγκρίθηκαν είναι ισχυρότερα μέτρα εναέρειας και πυραυλικής άμυνας, ενδυνάμωση με μαχητικά πέμπτης γενιάς και εφαρμογή ασκήσεων, βελτίωση δυνατοτήτων της άμυνας και της αποτροπής. Θα παρακολουθούμε κάθε προσπάθεια διεθνών τρομοκρατικών ομάδων να ανασυνταχθούν στο Αφγανιστάν. Οι σύμμαχοι έχουν ικανότητα να πλήξουν τρομοκρατικές απειλές από απόσταση. Οι Ταλιμπάν είναι υπεύθυνοι για τις υποσχέσεις τους για την τρομοκρατία, την ασφαλή διαφυγή και τα ανθρώπινα δικαιώματα. Το τελευταίο χρονικό διάστημα υπήρχε έντονη ανησυχία πως το ΝΑΤΟ ανταλλάσσει θεμελιώδη δικαιώματα του λαού του Αφγανιστάν με τα δικά του συμφέροντα, χρησιμοποιώντας τους Ταλιμπάν ως επιτηρητές ενάντια σε τρομοκρατικές ομάδες όπως ο ISIS και η Αλ-Κάιντα.